ήταν μια πολύ καλή εμπειρία. Τώρα το αντίπαλό μας, ο Παναθηναϊκός, συγγνώμη του κάθε αντίπαλο και προχωρούμε σκληρά για να είμαστε έτοιμοι για το παιχνίδι το οποίο πρέπει να το αντιμετωπίσουμε σωστά. Ούτε είναι από την προσοχή, ούτε την προσπαθούμε δυνατά στην αρχή για να κερδίσουμε την προπονητική. Αλλά να δούμε τι πατάμε στο μάτι. Εντάξει, σίγουρα είχαμε κάποιες επιτυχίες. Τώρα σιγά σιγά η ομάδα έρχονται οι γραμματείες πίσω και σιγά σιγά έχουν πλησιάσει με αυτούς τους παίκτες. Θα όμως μας βοηθάει και να δουλέψουμε αλλά και να δείξουμε μια καλύτερη εικόνα στο γήπεδο. Αστέρι, κάπως θα πρέπει να πάρει την νίκη σαν την πολωνική ομάδα που θεωρητικά είναι το καλύτερο του ομίλου. Όπως είπες, είναι κούλου του ομίλου. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να μας επηρεάσει, ούτε να σκεφτόμαστε τίποτα. Πρέπει όμως στο γήπεδο για να παίξουμε μέσα στο γήπεδο είμαστε καλύτεροι. Οπότε πιστεύω ότι από το πρώτο λεπτό θα βγούμε δυνατά και δείξουμε ότι θέλουμε πολύ παιχνίδι. Ελπίζω ότι δεν θα έχουμε κάποιο πρόβλημα και θα φύγουμε την θέση. Μια εβδομάδα μετά παραμένει σήμερα για τις ταινίες μετά την νίκη του Κυριακού. Εντάξει, σίγουρα μας βοήθησε πάρα πολύ για το παιχνίδι, προλογικά, μας ανέβασε και όλα αυτά, αλλά από εκεί και πέρα δεν πρέπει να σκέφτεσαι ούτε άμα κερδίσαμε να πάρουμε υπερβολικά, ούτε άμα χάναμε να το κρατήσουμε την πέρα. Κάθε παιχνίδι ξεχωριστό, θα πούμε άσχετα με τι έγινε